Γεια σου Γιωγκίνη μου, καλώς ήρθες στην Τιέρα, καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο Yoga Practice with me. Σήμερα, όπως θα έχεις δει και από τον τίτλο, θα δουλέψουμε flexibility, mobility και θα εστιάσουμε κυρίως σε ώμους, σε άνω μέρος δηλαδή σπονδυλικής στήλης και στα ισχύα, εκεί, σε αυτά τα δύο σημεία, όπου συσσωρεύεται όλη η ένταση και όλο το άγχος της ημέρας. Αυτή η πρακτική είναι κατάλληλη για το πρωί, πριν ξεκινήσεις την ημέρα σου, είτε το βράδυ τελειώνοντάς την, για να αποβάλεις όλο το στρες και όλη τη συσσωρευμένη κούραση. Οπότε αυτό θα είναι ένα πολύ αναπτυστικό, θα έλεγα, flow, μια πολύ αναζωογονητική πρακτική. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με λίγες αναπνοές, όπως πάντα. Θέλω να ρολάρεις τους ώμους σου πίσω και κάτω, να ανοίξεις το στήθος, να φέρεις τη σπονδυλική σου στήλη κάθετη με τη γη. Χαλαρώνω τους ώμους, θέλω να συνειδητά να τους απελευθερώσεις προς το έδαφος. Τώρα θα νιώσεις μια απόσταση μεταξύ των ώμων και των αυτιών σου. Φέρε τις παλάμες πάνω στα γόνατά σου ή ανέστρεψε τις να κοιτάνε προς τον ουρανό. Το πηγούνι θέλω να είναι παράλληλο με τη γη, δυνατή κυλίτσα, ενεργοποιημένος ο αφαλός, ο κορμός. Ο αφαλός στέλνεται προς τα πίσω, έτσι καταλαβαίνω ότι ενεργοποιώ καλά την κυλίτσα μου. Αν νιώθεις πίεση στα ισχύα ήδη, μπορείς να φέρεις δύο μαξιλάρια, να τα βάλεις κάτω από εδώ πέρα από τα ισχύα σου, κάτω από τα γόνατά σου, είτε δύο τουβλάκια, όταν νιώθεις εσύ πιο άνετα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τις αναπνοές μας. Με κάθε εισπνοή θέλω να νιώθεις το στήθος σου να ανοίγει και με κάθε εκπνοή οξυγόνο, διοξείδιο του άνθρακα μάλλον, να φεύγει μακριά. Για αρχή δεν θέλω να μου πιέζεις καθόλου τις αναπνοές σου, θέλω να αναπνέεις ήρεμα. Χωρίς καμία πίεση, φυσικά, και να φέρεις λίγο τη συνείδησή σου στο σώμα σου, στο τώρα, στο χώρο που βρίσκεσαι. Πάμε λίγο να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτή τη στιγμή καθόμαστε. Όταν συνειδητοποιούμε ότι το σώμα κάθεται, ότι ηρεμεί, έρχεται και το μυαλό και ηρεμεί. Και το αντίστροφο, όταν ηρεμεί το μυαλό, αυτό αυτομάτως αντανακλάται και στο σώμα μας. Και αυτή είναι η μαγεία της γιόγκα. Οπότε εφόσον έχεις έρθει στο τώρα, πάμε σιγά σιγά να πάρουμε μαζί κάποιες λίγο πιο πλούσιες, λίγο πιο βαθιές αναπνοές. Ίσπνο και εκπνοή από τη μύτη, ενεργοποιώντας την ουντζάι, διαφραγματική αναπνοή. Αν αυτή τη στιγμή ακούς το αεράκι που βρίσκεται στο δικό μου δωμάτιο μέσω του βίντεο, μπορείς να αισθανθείς ότι κυλάει η αναπνοή σου σαν αυτό το αεράκι. Μπορείς να μετράς και από μέσα σου τις εισπνοές και τις εκπνοές σου. Εισπνέω και μετράω 4 δευτερόλεπτα, 4 κύκλους, εκπνέω σε 6 χρόνους, 6 δευτερόλεπτα περίπου. Άσε το σώμα σου να χαλαρώσει, επέτρεψε τα πνευμόνια σου να φρεσκαριστούν με αυτό το νέο αέρα, με αυτό το νέο οξυγόνο. Παίρνω ενέργεια κατά τα πλευρά, ανοίγω το στήθος και με την εκπνοή απελευθερώνω όλη την κούραση και όλο το στρες. Με κάθε εισπνοή ανοίγει το στήθος και με κάθε εκπνοή οι ώμοι μου βυθίζονται ακόμη πιο κάτω, βαριά και συνειδητά προς το κέντρο της γης, σαν να παρασέρνει βαρύτητα. Η οσφυγική μου μοίρα παραμένει γερή
Δηλαδή η μέση μου παραμένει γέρη, χωρίς να κάνω μεγάλη λόρδωση, χωρίς να σπάω, ψηλώνω και μακραίνω προς τον ουρανό από τον κόκκιγα, από εκεί που κάθομαι μέχρι ψηλά, μέχρι την κορυφή του κεφαλιού, σαν κάποιος θα με τραβάει, σε μια αόρατη δύναμη να με ψηλώνει, να με μακραίνει προς τα πάνω. Κάθε εισπνοή θέλω να ακούς τις αναπνοές σου και με κάθε εκπνοή να ακούς την εκπνοή να φεύγει από το σώμα μακριά. Άρα άλλες 3 βαθιές αναπνοές. Έχουμε ζεστάνει το σώμα με τις αναπνοές αυτές. Τέλεια. Πάμε σιγά σιγά να έρθουμε στον χώρο, να ξεκινήσουμε να ενεργοποιούμε το σώμα λίγο παραπάνω. Βλέπουμε εστιάζει προς την καρδιά, χεράκια να είμαστε στο κέντρο του στήθους, ανοίγω σιγά σιγά τα βλέφαρά μου και πάμε μαζί να πάρουμε μια ωραία αναπνοή, εισπνέω, χέρια ψηλά, μακραίνω προς τον ουρανό. Εκπνέω να είμαστε χέρια στην καρδιά, ξανά άλλες 2 φορές. Εισπνέω, κοιτάζω ψηλά τον ουρανό, εκπνέω να είμαστε χέρια στην καρδιά. Εισπνέω τελευταίο, εκπνέω να είμαστε χέρια στην καρδιά. Ωραία. Πάμε να ανοίξουμε το στήθος, θα φέρω αγκώνες κάθετους προς τη γη. Εισπνέω. Εκπνέω, έρχομαι με τους πύχες μου να κολλήσουν μαζί αγκώνες, κολλάνε μαζί παράλληλοι βραχίονές μου στη γη κάθετη οι αγκώνες, μέσα το στήθος καμπουρίτσα, μέσα η κοιλιά, μέσα τα πλευρά. Εισπνέω και ανοίγω στήθος. Εκπνέω άλλες 3 φορές. Εισπνέω, εκπνέω. Θέλω να συνδυάσεις την κίνηση με την αναπνοή. Πολύ σημαντικό, ανοίγω και πάντα εισπνέω, εκπνέω, κλείνω, εισπνέω, ανοίγω τους ώμους, ανοίγω το στήθος, πηγούνι ψηλά, εκπνέω μέσα, τελευταίο, εισπνέω, εκπνέω μέσα, τέλεια. Πάμε να ανοίξουμε τα χέρια μας, τα μακραίνω προς τις κατευθύνσεις. Εισπνέω και θα φέρω δεξί χέρι από πάνω, αριστερό από κάτω. Ανοίγω το στήθος. Αν θέλω προσπαθώ να πιάσω πίσω τις παλάμες μου, να ενώσω τα δακτυλάκια των χεριών. Εκπνέω και αλλάζω θέση. Εισπνέω. Εκπνέω μέχρι εκεί που πας. Τέλεια. Εισπνέω. Εκπνέω άλλη μια φορά. Εισπνέω. Μακραίνω προς τον ουρανό, εκπνέω, τέλεια, πάμε. Θα έρθω από εδώ για να με βλέπεις από το πλάνο. Εισπνέω, χέρια ψηλά, τέλεια, προσπαθώ να σπρώξω πίσω όσο πιο πολύ μπορώ, αλλά παραμένουν οι βραχίονές μου, οι αγκώνες μου δυνατοί και κοντά στα αυτιά και σπρώχνω πίσω όσο πιο κολλητά μπορώ στα αυτιά. Εκπνέω, παλάμες κοιτάνε προς τον ουρανό. Εισπνέω, εκπνέω, τέλεια, μακραίνω τους ώμους μου, δεν θέλω να τους σπρώξω μπροστά όταν κατεβάζω. Εισπνέω, εκπνέω, σπρώχνω, εισπνέω, εκπνέω, σπρώχνω, εισπνέω τελευταίο. Εκπνέω, ανοίγω τώρα από το πλάκι, πάμε να δέσουμε τα χέρια πίσω από την πλάτη, εισπνέω και ανοίγω το στήθος. Κατεβάζω, αν θέλω τις παλάμες μου στη γη, χρησιμοποιώ και τουβλάκι αν θέλω να νιώσω άνετα και μένω εδώ για λίγο. Το κεφάλι κρεμάει πίσω ή έρχεται το πηγούνι στο στέρνο, θέλω να κάνω ό,τι με κάνει να νιώθω άνετα και να μην χάνω το ρυθμό της αναπνοής μου.
Και μένω εδώ σπρώχνοντας ενεργά τη γη. Θέλω να ανοίξει το στήθος και να πάνε οι ώμοι πίσω προς τις ομοπλάτες. Κλείνω τις ομοπλάτες μου και μένω εδώ για 5, 4, δυνατή κοιλιά, 3, 2, 1, ωραία. Θα έρθω μπροστά σε ένα cat cow pose, τέλεια. Φέρνω παλάμες κάτω, κάθετη με τους ώμους, γόνατα κάθετα με τα ισχύα, δυνατά τα κουντεπιέ, εισπνέω και ανοίγω το στήθος, εκπνέω μέσα, καμπουρίτσα, πηγούνι στο στέρνο, ξέρεις τι κάνουμε. Εισπνέω και ανοίγω το στήθος, λόρδος, οι ώμοι σπρώχνουμε, εκπνέω μέσα, πηγούνι στη γη, καμπουρίτσα. Εισπνέω και ανοίγω το στήθος, λόρδος, εκπνέω μέσα, δυνατή κοιλιά στις μεταβάσεις, ενεργοποιημένος ο πύρινας. Εισπνέω και ανοίγω, εκπνέω μέσα, τέλεια. Πάμε να ανεβάσουμε το δεξί μας χέρι ψηλά, εισπνέω, εκπνέω και το παρασένω προς τα πίσω, προσπαθώ να κοιτάξω πίσω, τέλεια, σαν κάπως να με τραβάει από το δεξί μου χέρι. Εκπνέω, κατεβάζω και θα κάνω άλλους 3 τέτοιους κύκλους. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, άλλον έναν εισπνέω, εκπνέω, τέλεια, και θα το γλιστρήσω για να έρθω σε ένα thread the needle. Δεξί χέρι κάτω από αριστερό χέρι, δεξής όμως ακουμπάει τη γη, ανεβάζω αριστερό χέρι ψηλά, εισπνέω, εκπνέω και προσπαθώ να περάσω το αριστερό μου χέρι στο εσωτερικό του δεξιού μου μύρου και μένω εδώ για 5, δυνατή κοιλιά. 4, προσπαθώ να σπρώξω το στήθος, σαν να θέλω να κοιτάξει προς τη γη. 3, 2, 1, απελευθερώνω αριστερό χέρι κάτω, δεξί ακολουθεί και συνεχίζω τους κύκλους, αλλά τώρα από το αριστερό μου χέρι. Εισπνέω, δεξί χέρι μακραίνει προς τα πάνω, εκπνέω, το αφήνω να με τραβήξει προς τα πίσω, κοιτάζω προς τα πίσω την αριστερή μου παλάμη, εκπνέω κάτω και συνεχίζω με τους κύκλους. 3, εισπνέω, εκπνέω, 2, εισπνέω, εκπνέω, 1, εισπνέω, εκπνέω, κάτω, τέλεια. Πάμε, το περάσουμε το αριστερό μας χέρι κάτω, από το δεξί, απελευθερώνω αριστερό όμως στη γη, εισπνέω, δεξί χέρι ψηλά, εκπνέω και αφήνω το δεξί μου χέρι να έρθει πίσω και μέσα από τον αριστερό μου μυρό και μένω εδώ για 5, 4, 3, 2, 1, απελευθερώνω το δεξί μου χέρι κάτω, αριστερό χέρι έρχεται στη γη, θα έρθω λίγο πιο μπροστά, θα περπατήσω λίγο πιο μπροστά, θα κρατήσω την άκρη του μάτι μου μπροστά, τέλεια. Χέρια παλάμες ανοιχτές στο ύψος των ώμων, φτιάχνω λίγο τη θέση μου, θέλω τα γόνατά μου να είναι ακριβώς κάτω από τα ισχύα και θα κατέβω 5 φορές σε puppy pose. Εισπνέω, ανεβάζω στην εισπνοή, κατεβάζω στην εκπνοή που μπαίνω πιο βαθιά στη θέση. Τα ισχύα θέλω να παραμένουν ψηλά. Αν είμαι εδώ, το προσέχω και προσπαθώ να σπρώξω λίγο πίσω τα γόνατά μου έτσι ώστε να μπω λίγο πιο βαθιά στους ώμους. Πάμε 5 φορές. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, δυνατή κοιλιά, εκπνέω, κοιτάζω μπροστά και μακριά, εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, άλλο ένα, εισπνέω, εκπνέω, κοιτάζω μακριά, εκπνέω και μένω εδώ και αναπνέω για 5, το έχεις, 4, 3, 2, 1, ωραία, και θα γλιστρήσω μπροστά, στερεώνομαι πάνω στους πύχες μου και θα κατεβάσω τη λεκάνα μου σε ένα Sphinx pose. Πολύ ωραία, μπράβο. Μένω εδώ, τέλεια. Θα κατεβάσω όλο μου το σώμα στη γη, τέλεια. Θα πλέξω πίσω τις παλάμες των χεριών, πέλματα μαζί και θα ανέβω σε μια σαλαμπάσανα. Σπρώχνουν οι ώμοι, δυνατή κοιλιά για άλλα 5, 4, 3, 2, 1, ωραία. Κατεβάζω όλο το σώμα στη γη, αλλά τώρα θέλω τα χέρια να έρθουν μπροστά, τέλεια. Κατεβάζω τις παλάμες μου στη γη,
Να φτιάξω λίγο τη θέση να με βλέπεις καλά. Κατεβάζω τις παλάμες μου στη γη. Κοιτάζω μπροστά και θα ανεβάσω ψηλά τις παλάμες μου για 5 φορές. Τέλεια. 5, 4, 3, 2, 1. Τέλεια. Μένω εδώ και χαλαρώνω. Τέλεια. Πάμε να φέρουμε χεράκια στα κατώτερα πλευρά, να ρολάρουμε τους ώμους πίσω και κάτω, να έρθουμε στην baby cobra και θα μείνουμε για άλλα 5. Κάτω οι ώμοι. 4, 3, 2, 1. Κατεβαίνω κάτω με το στη γη. Εισπνέω και έρχομαι στο up dog. Τέλεια. Δυνατά τα κουντεπιέ μου, ανοιχτό καλά το στήθος. Εκπνέω και κατεβαίνω ξανά μέσα. Εισπνέω, ανεβαίνω ψηλά. Up dog. Εκπνέω και κάτω. Εισπνέω. Up dog. Πίσω το κεφάλι. Εκπνέω. Μέσα οι αγκώνες και κάτω. Τέλεια. Up dog. Εισπνέω τελευταίο και έρχομαι στο downward. Τέλεια. Σπρώχνω πίσω, δεξί και αριστερό πόδι, λυγίζω, κάνω όποια κίνηση θέλω για να νιώσω άνετα. Τέλεια, τα ισχύα μου σπρώχνουνε, τα πέλματά μου σπρώχνουνε, τα χέρια μου σπρώχνουνε, σαν να θέλω τα πέλματά μου να κουπίσουνε τη γη. Η ισχύα ψηλά, μένω εδώ και σπρώχνω δυνατή κυλίτσα. Τέλεια. Για να σπρώξω λίγο καλύτερα, θα λυγίσω τώρα τα γόνατά μου, θα ξεκουράσω τα πλευρά μου πάνω στα γόνατα και κοιτάζω πίσω και πέρα από τα γόνατά μου και μένω εδώ και σπρώχνω με τα χέρια μου τη γη για 5, 4, 3, 2, να ανοίξει πάλι το στήθος, 1, υπέροχα. Πάμε, γόνατα στη γη. Τέλεια. Φτιάχνω ξανά την τετραποδική μου θέση και θα στείλω το δεξί μου πόδι πίσω τεντωμένο και θα κλωτσίσω πίσω για 5 φορές. Υγισμένο πόδι. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω. Λόρδος και καμπούρα. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω. Άλλο ένα, εισπνέω και θα το φέρω κάτω. Θα κλωτσίσω όλες 5 φορές στο πλάι τώρα. Τέλεια. Πάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Ωραία. Και θα κάνω τώρα κυκλικά. Θα σπρώξω κυκλικά από μπροστά και πίσω. Εξωστροφή του ισχύου για 5. Point η φτένα. 4, 3, 2, 1. Τέλεια. Ανοίγω, στρίβω το αριστερό μου πόδι και θα ανοίξω σε μια πλάγια σανίδα με support το αριστερό μου πόδι. Άφησε το στήθος στο δεξί σου χέρι να σε παρασύρει προς τα δεξιά. Τέλεια. Σαν θες να κάνεις μια γέφυρα. Ανοίγει καλά. Το στήθος ανοίγει καλά όμως. Εκπνέω. Θα φέρω ξανά το δεξί μου χέρι κάτω. Αριστερό γόνατο στο στήθος, εισπνέω εδώ, εκπνέω πίσω και πάμε για τη βινιάσα. Είτε γόνατα στη γη, είτε σανίδα, τσαταράγκα. Εισπνέω στο up dog, εκπνέω στο down. Τέλεια. Πάμε, τετραποδική θέση. Αριστερό που θα τεντώσει πίσω και πάμε 5 φορές να το σπρώξουμε ψηλά. Η κίνηση γίνεται από το ισχύο. Πάμε, 5, 4, 3, 2, 1. Λυγίζω και έρχομαι εξωστροφή του ισχύου. Τέλεια, για 5, 4, 3, όλη η ενέργειά μου στο ισχύο. 2, 1. Τέλεια. Πίσω. Στηρίβω δεξί γόνατο, δεξί πόδι. Αριστερό χέρι ψηλά, εισπνέω. Εκπνέω, το αφήνω να με παρασύρει προς τα πίσω. Τέλεια. Προς τα αριστερά. Εισπνέω, δυνατή κοιλιά. Εκπνέω. Δεξί γόνατο στο στήθος, σε σανίδα. Στέλνω δεξί πόδι πίσω. Τσαταράγκα. Εισπνέω στο up. Εκπνέω στο down. Τέλεια. Πολύ ωραία. Από εδώ που είμαστε, να έρθουμε σε ένα low lunge.
Ανοίγω τα χέρια μου ψηλά, εισπνέω, εκπνέω, αριστερό χέρι κάτω, δεξί έρχεται και αυτό από μέσα, θα σπρώξω το δεξί μου πόδι προς το εξωτερικό μέρος του ματ. Μένω εδώ, τέλεια. Θα τζώνω δάχτυλο αριστερού ποδιού στη γη, θα τεντώσω και θα λυγίσω 5 φορές. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, τέλεια. Εισπνέω δεξί χέρι ψηλά, θα έρθω προς τα πίσω. Αν θέλω λυγίζω το αριστερό μου πέλμα, πιάνω όπου πάει ο καθένας και επιστρέφω. Αριστερό πόδι τώρα θα έρθει ακριβώς πίσω από το αριστερό μου χέρι. Μαλάσανα. Εισπνέω. Θα μείνω εδώ, νιώσω τα ισιά να μαλακώνουν τώρα, να έχουν ανοίξει, αγκώνες σπρώχνουν τα αγώντα προς αντίθετες κατευθύνσεις. Εκπνέω. Δεξί πόδι θα φύγει πίσω. Και πάμε από εδώ που είμαστε, χεράκια προς τα μέσα. Πατζώνω δάχτυλο δεξί ποδιού στη γη. Τεντώνω, γόνατο στον αέρα και λυγίζω, γόνατο στη γη. Για 5, 4, 3, 2, όποιος θέλει έρχεται και με πύχες και το κάνει και το δουλεύει. 1, τέλεια, ωραία. Αριστερό χέρι ψηλά, εισπνέω, εκπνέω. Αν θέλω λυγίζω το αριστερό μου πόδι, το δεξί μου πόδι, συγγνώμη. Εκπνέω και επιστρέφω. Τέλεια. Παίρνω τώρα το αριστερό μου πέλμα προς τα μέσα και έρχομαι στο low lunge. Δεξί και αριστερό χέρι ψηλά. Εισπνέω. Δυνατή κοιλιά μακραίνω προς τα πάνω. Εκπνέω. Τέλεια. Όπως είμαι τώρα, θα έρθω στο κέντρο. Τεντώνω καλά και τα δυο μου πόδια. Ωραία. Και μακραίνω ψηλά. Εισπνέω. Τα χτυλάκια δείχνουν προς αντίθετες κατευθύνσεις και θα έρθω στο goddess pose με τους αγκώνες μου ανοιχτούς. Μένω εδώ, κλείνω. Όπως ξεκινήσαμε πριν. Εισπνέω, εκπνέω αγκώνες μαζί. Εισπνέω, εκπνέω δυνατά τα πόδια. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω, εκπνέω. Τέλεια. Και πάμε. Κάτω λυγίζω μέχρι εκεί που νιώθω άνετα. Εισπνέω ψηλά. Εκπνέω. Εισπνέω. Εκπνέω. Τέλεια. Κατεβαίνει η λεκάνη μέχρι εκεί που νιώθω άνετα και πιο μαλακά. Πολύ ωραία. Τέλεια. Και πάμε. Φέρνω δαχτυλάκια προς τα μέσα. Κατεβαίνω από τα ισχύα και έρχομαι σε μια δίπλωση. Έλα μέχρι εκεί που νιώθεις άνετα. Σπρώξε με τα χέρια σου μαζί προς τα πίσω, σαν κάποιος θα σε τραβάει ανάμεσα από τα πόδια. Τέλεια, ωραία. Και πάμε από εδώ που είμαστε να λυγίσουμε στη σκαντάσανα. Τέλεια, προς τα δεξιά, εισπνέω, εκπνέω και αλλάζω. Σπρώχνω τη λεκάνη πίσω, ενεργοποιημένη γλωτή και έρχομαι από την άλλη μεριά. Εισπνέω, εκπνέω δεξιά. Εισπνέω, εκπνέω αριστερά. Εισπνέω, εκπνέω δεξιά, χέρια να είμαστε. Εισπνέω, εκπνέω αριστερά. Τέλεια. Και κάτσε κάτω. Πολύ καλά. Τέλεια. Εισπνέω, χέρια ψηλά. Ανοιχτά τα πόδια μέχρι και που νιώθεις άνετα, flex. Εκπνέω στο αριστερό. Εισπνέω, εκπνέω δεξί. Εισπνέω, εκπνέω αριστερό και μακριά. Εισπνέω, εκπνέω δεξί. Τέλεια. Ανοίγω. Προσπαθώ να πιάσω το μεγάλο δάκτυλο των ποδιών και έρχομαι μέσα βαθιά. Μέχρι εκεί που νιώθεις άνετα. Τέλεια. Και σηκώνομαι σιγά σιγά. Πάμε να κλείσουμε τα πόδια. Να φέρουμε δεξί πόδι στο στήθος. Θα αγκαλιάσω σε ένα baby crandall, σαν να κατάω ένα μωράκι αγκαλίτσα, εξωστροφή πάλι του ισιού προς τα δεξιά. Τέλεια, τις αγαπημένες μου πόζες. Να ξέρετε, αυτό το φλοιό είναι και ιδανικό για τις γυναίκες που έχουν περίοδο, τις ημέρες της περίοδου. Αησία να κουφίζουν πάρα πολύ τους πόνους στη μέση και της κυλίτσας. Τέλεια. Πάμε. Αριστερό πόδι. Τέλεια.
πολύ καλά. Άμα από εδώ που είμαστε να έρθουμε σε μια πεταλούδα, ανοίγω τα πέλματά μου δεξιά και αριστερά, τα γόνατά μου δεξιά και αριστερά, σαν να ανοίγω ένα βιβλίο. Βρίσκω ξανά τις αναπνοές μου. Πάμε να κλείσουμε τα γόνατα, να πιάσουμε τα δαχτυλάκια των ποδιών με το μεσαίο και με τον δείκτη και έλα προς τα πίσω σε ένα βαρελάκι. Τέλεια. Άφησε τη μέση να κουμπίσει προς τη γη και πάμε να ανοίξουμε τα γόνατα δεξιά και αριστερά. Μείνε στο Happy Baby Pose για όσο θέλεις. Μπορείς να έρθεις σε σούπτα πάντα κονάσανα, εδώ. Ανοίγω χεράκι και παλάμες και γόνατα προς αντίθετες κατευθύνσεις ή αν νιώθεις άνετα, πιο άνετα στη σαβάσανα, έλα με ανοιχτά τα πέλματα. Δάχτυλα γέρνω προς αντίθετες κατευθύνσεις και χαλάρωσε εδώ. Συγχαρητήρια. Αυτό το flow ήταν για να σε κάνει να απολαύσεις την χαλάρωση, για να σου δώσει ηρεμία, για να σου απαλύνει το νευρικό σου σύστημα. Ξέρω πως πολλές φορές αγχωνόμαστε μες στη μέρα, τρέχουμε και δεν ζούμε, δεν απολαμβάνουμε, ξεχνάμε να νιώσουμε ότι υπάρχουμε, οπότε αυτό το flow ελπίζω να σου χάρισε λίγα λεπτά σύνδεσης, λίγα λεπτά αγάπης και ένδειξης φροντίδας προς τον εαυτό σου και πρακτικά να ανακούφισε το ανευρικό σου σύστημα. Παρατήρησε τα ισχύα σου, παρατήρησε τους ώμους σου, πόσο πολύ έχουν ανοίξει σε μόλις 20 λεπτά πρακτικής. Πάμε μαζί να πάρουμε άλλη μία βαθιά αναπνοή. Και σιγά σιγά εγώ θα σε χαιρετήσω, εσύ μπορείς να μείνεις για όσο θέλεις στη σαβάσανά σου. Θα σου χαρίσω μια τελευταία αναπνοή. Ναμαστέ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ. Ελπίζω να το απόλαυσες όπως σου είπα και στην σαβάσανα. Αυτό το flow είναι ιδανικό για εσένα που νιώθεις ότι σήμερα κουράστηκες και θέλεις λίγο χρόνο για τον εαυτό σου. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο μπορείς να κάνεις ένα like, να μου αφήσεις ένα σχόλιο, να μου πεις πώς σου φάνηκε και φυσικά εγγραφή για να μην χάνεις κανένα από τις απολαυστικές πρακτικές της Τιέρα. Ελπίζω να τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!